Κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, σας καλωσορίζω στην απόψινή μας συναυλία, η οποία είναι αφιερωμένη στο παιδί. Στο παιδί που παίζει πιάνο, που τραγουδάει, στο παιδί που παίζει είτε κιθάρα είτε φλάουτο και στο παιδί που θέλουμε να χαμογελάει. Οργανώσαμε ένα φεστιβάλ μουσικής και χορού. Σήμερα είναι η μουσική και αύριο, 7 η ώρα, στο ίδιο θέατρο, θα δείτε τις ωραιότερες χορογραφίες με χορούς από όλο τον κόσμο. Είναι μια σημαδιακή χρονιά, η φετινή, και θέλαμε όλοι να την νιώσουμε διαφορετικά, πιο έντονα, πιο πλούσια, πιο ποιοτικά. Έτσι ήρθαμε στην όμορφη αυτή αίθουσα του Θεάτρου του Κολεγίου Αθηνών, που έχει τις ευκολίες της, που έχει την ωραία ακουστική. Ήρθαμε εδώ για να ακούσουμε την πρόοδο των παιδιών μας. Ήρθαμε για να ακούσουμε μελωδίες από τα βάθη των αιώνων μέχρι σήμερα. Ήρθαμε να ενωθούμε όλοι σε μια σκέψη. Στη σκέψη που μας οδηγεί σε ό,τι πιο ιερό, σε ό,τι πιο υψηλό, στα ιδεώδη του ολυμπισμού, που όμως συμβαδίζει με τα ιδεώδη του ανθρωπισμού. Γι' αυτό σκεφτήκαμε την απόψινή μας βραδιά να την αφιερώσουμε στο χαμόγελο του παιδιού. Το παιδί γιορτάζει. Γιορτάζει και αυτό που κάνει μουσική και θα γιορτάσει και αυτό στο οποίο θα δώσουμε εμείς τη βοήθειά μας. Στο Χαλάνδρι υπάρχει ένα σπίτι που με συγκίνησε αφάνταστα. Εκεί είδα παιδάκια μωρά, εγκαταλελειμμένα, που όμως είχαν μια πάρα πολύ ζεστή αγκαλιά. Κύριε Γιαννόπουλε, πρέπει να σας συγχαρώ, γιατί οι άνθρωποι σας είναι τόσο δοσμένοι σε αυτό που κάνουν, με τέτοια αφοσίωση, με τόση τρυφεράδα, που πραγματικά αυτό μας συγκινεί. Και εμείς θα τραγουδήσουμε, θα χορέψουμε, θα παίξουμε όργανα, θα κάνουμε μουσική για να δώσουμε χαρά, για να δούμε το χαμόγελο του παιδιού να λάμπει σε όλα τα παιδικά προσωπάκια. Κύριε Γιαννόπουλε, θα ήθελα να μας τιμήσετε με έναν χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Μετά τα ζεστά λόγια της κυρίας Κανατσούλη, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να μοιραστούμε αυτό το χαμόγελο, το οποίο ακούγεται εύκολο και είναι εύκολο για τα παιδιά, είτε βασανίζονται, είτε περνάνε καλά με την οικογένειά τους. Λίγη αγάπη και θαλπορή και πολύ στήριγμα χρειάζονται. Θα ήθελα να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί το Οδείο Χαλανδρίου, οι σχολές σας και εσείς προσωπικά στηρίζετε το χαμόγελο του παιδιού που ιδρύθηκε πριν από 9 χρόνια από ένα μικρό παιδί, από ένα 10χρονο παιδί, για όσους δεν γνωρίζουν, το οποίο έπαιζε εκεί, στο Χαλάνδρι, στο Γυμναστικό Σύλλογο Χαλανδρίου. Ήταν η τελευταία του επιθυμία το χαμόγελο του παιδιού και έγραψε το ημερολόγιό του. Και αυτό έγινε πραγματικότητα μέσα από τις συγνότητες του Αντένα και του Γιώργου του Παπαδάκη, του δημοσιογράφου. Και μετά από 9 χρόνια απολογούμεθα για αυτό που κάναμε. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και που είναι μεγάλο μεν, αλλά για μας είναι μικρό μπροστά στο πρόβλημα που αυτή τη στιγμή υπάρχει. Με παιδιά εγκαταλελειμμένα, παιδιά κακοποιημένα, παραμελημένα, προβλήματα υγείας κλπ. Θα σας μιλάω πολλή ώρα και πρέπει να απολαύσετε τα παιδιά σας. Όμως, με 135 άτομα προσωπικό, που περισσότεροι είναι επιστημονικό, με προσπάθειες με σπίτια που αυτή τη στιγμή διατηρούμε, με κινητές μονάδες ασθενοφόρα που λειτουργούν σε όλη την Ελλάδα σχεδόν, προκειμένου να καλύψουμε ανάγκες παιδιών που πρέπει να μεταφερθούν ποιοτικά. Και όλα αυτά τα οποία κάνουμε χρειάζονται την καθημερινή στήριξη και το καλοκαίρι, το οποίο δυστυχώς σταματάμε να δίνουμε αίμα, γιατί πάμε στις διακοπές, αλλά παράλληλα σταματάμε να προσφέρουμε και την συμπαράστασή μας. Σήμερα μας δίνετε τη δυνατότητα να συνεχίσουμε το καλοκαίρι μας και σας ευχαριστούμε όλους και τα παιδιά σας που αυτή τη στιγμή στηρίζουν τα άλλα παιδιά και κάποια στιγμή να βρεθούμε όλοι μαζί, με όλα τα παιδιά, ίσως σε κάποιο χώρο, για να μοιραστούμε αυτές τις τη ζεστή προσφορά που κάνατε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν ξεκινήσουμε όμως, πρέπει να πω κι εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους με στήριξαν. Και αυτοί είναι πολλοί.